Καλή σας ημέρα, κύριε Καραθανασόπλε. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές μας. Να είστε καλά. Κύριε Καραθανασόπλε, ένα σχόλιο για την κούρσα διαδοχής στο Κινάλ και την υποψηφιότητα και την επανεμφάνιση του πρώην Πρωθυπουργού, του κυρίου Παπανδρέου. Κοιτάξτε, κινήσεις τις οποίες παρατηρούμε το τελευταίο διάστημα στο χώρο του Κινάλ με την εκλογή νέας ηγεσίας δεν είναι τίποτα άλλο παρά ένα κομμάτι του ΠΑΖ αναπαλαίωσης του πολιτικού αστικού σκηνικού. Από αυτή την άποψη λοιπόν οι υποψηφιότητες, ανεξάρτητα τις επιμέρους διαφοροποίησεις οι οποίες υπάρχουν στον χώρο στον καθέναν από αυτούς, δεν έχουν να δώσουν τίποτα το διαφορετικό από αυτό το οποίο γνωρίσαμε όλα τα προηγούμενα χρόνια σε σχέση με το ΠΑΣΟΚ παλιά και με το Κίνημα Αλλαγής, που επί της ουσίας είτε από θέσεις αντιπολίτευσης αλλά πολύ περισσότερο από κυβερνητικές θέσεις εφάρμοσε μια σκληρή αντιλαϊκή πολιτική και αποτελούσε συνέχεια των προηγούμενων κυβερνήσεων. Από αυτή την άποψη λοιπόν η όλη συζήτηση η οποία γίνεται έχει ακριβώς ως σκοπό να εγκλωβίσει λαϊκές δυσαρέσκειες και να αναδείξει ένα ψευδεπίγραφο νέο, το οποίο όμως δεν υπάρχει στη συγκεκριμένη περίπτωση. Πιθανή εκλογή. Λέμε τώρα, γιατί πάνω σε αυτό εστιάζονται δημοσιεύματα αλλά και οι συζητήσεις οι δημοσιογραφικές του κυρίου Παπανδρέου. Λέω ενδεχόμενη, έτσι, δεν λέω ότι θα είναι αυτός, προς Θεού. Ενδέχεται να ανοίξει ένα διάλογο στο χώρο της αριστεράς. Κοιτάξτε, εμείς είναι δεδομένη η άποψη και αντίληψη την οποία έχουμε για τα ζητήματα των κυβερνητικών συνεργασιών στο επίπεδο του καπιταλιστικού συστήματος. Δεν μπορεί να υπάρξει μια τέτοια δυνατότητα επί της ουσίας που να εξυπηρετεί την ικανοποίηση των λαϊκών αναγκών. Από αυτή την άποψη, λοιπόν, η όποια συζήτηση δεν είναι τίποτα παρά μια επανάληψη παλαιότερων συζητήσεων που έχουν γίνει, που τα αποτελέσματα τα βίωσε στο πετσί του η εργατική τάξη και ο ελληνικός λαός πάρα πολύ σκληρά. Δοκιμάστηκαν δηλαδή αυτές οι προτάσεις περί κεντροαριστεράς και αριστερής διεξόδου στα πλαίσια του συστήματος, που οδήγησαν όμως τον ίδιο κοινό παρανομαστή, δηλαδή στην ικανοποίηση των αναγκών και των προτεραιοτήτων του μεγάλου κεφαλαίου, που στη βάση αυτή θυσιάστηκε η ικανοποίηση των λαϊκών αναγκών. Άρα δηλαδή είναι μια αδιέξοδη για τα λαϊκά συμφέροντα προοπτική. Μάλιστα. Και Καθανασόπλε, πάμε στο μεγάλο μέτωπο του κορονοϊού. Η κυβέρνηση δείχνει να πιστεύει ότι τελειώνουμε με την πανδημία. Συμμερίζεστε αυτή την άποψη? Και το ρωτώ γιατί, αν δεν κάνω λάθος, τη Δευτέρα με την παρουσία του κυρίου Κουτσούμπα, του Γενικού Γραμματέα, κάνετε και μια μεγάλη εκδήλωση όσον αφορά την πανδημία και όσον αφορά και το σύστημα υγείας, αλλά αυτό είναι μια επόμενη ερώτηση. Ακριβώς. Κοιτάξτε, τα στοιχεία διαψεύδουν την κυβερνητική αισιοδοξία. Θα σας θυμίσω ότι αυτή η κυβερνητική αισιοδοξία έχει επανδεχθεί πολλές φορές στο παρελθόν και διαψεύστηκε με εχθρό τρόπο. Από αυτή την άποψη, λοιπόν, η κυβέρνηση έχει τεράστιες ευθύνες στο πώς διαχειρίστηκε το ζήτημα της πανδημίας και τις επιπτώσεις τις οποίες είχε αυτή η πανδημία στα λαϊκά στρώματα. Το λέμε αυτό γιατί ακριβώς το τελευταίο διάστημα, τον τελευταίο ένα χρόνο, έχει επενδύσει τα πάντα στο εμβόλιο, με έναν αντιφατικό τρόπο όμως που καλλιεργεί τον ονορθολογισμό και ταυτόχρονα το διαχωρισμό του κόσμου ανάμεσα στους εμβολιασμένους και στους μη εμβολιασμένους. Αυτό είναι ένα κρίσιμο ζήτημα πάντως. Βεβαίως είναι ένα πολύ κρίσιμο ζήτημα, αξιοποιώντας το εμβόλιο για να υλοποιήσει και αντιλαϊκά, αντεργατικά μέτρα και μέτρα σε βάρος του εθνικού του δημόσιου συστήματος υγείας. Από αυτή την άποψη, λοιπόν, εμείς θεωρούμε ότι στις σημερινές συνθήκες βεβαίως το εμβόλιο αποτελεί ένα όπλο, βεβαίως είμαστε υπέρ της καθολικότητας του εμβολιασμού, αλλά ταυτόχρονα για να γίνει αυτό χρειάζονται μια σειρά προϋποθέσεις. Η πρώτη προϋπόθεση είναι να υπάρχει εξατομικευμένη στήριξη στον καθέναν, που αυτό μπορεί να του παρέχει μόνο μια πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας ανεπτυγμένη, εξέταση των τυχών προβλημάτων που μπορεί να υπάρχουν όσον αφορά το να κάνει το εμβόλιο και παρακολούθηση της εξέλιξης και ταυτόχρονα επιστημονική ενημέρωση, που αυτή δεν μπορεί να γίνει όμως από τους τηλεοπτικούς δέχτες, σε μεγάλους χώρους εργασιακούς, τα νοσοκομεία, μέσα από επιστήμονες οι οποίοι θα συζητήσουν τυχόν προβληματισμούς που υπάρχουν και που αυτοί οι προβληματισμοί επί της ουσίας δεν είναι και κάτι άλλο παρά ένα απότοκο
του τεράστιου ανταγωνισμού που είδαμε στις αρχές της, του εμβολίου ανάμεσα στις πολυεθνικές φαρμακευτικές εταιρείες για το ποιο εμβόλιο είναι αποτελεσματικό για τη δημόσια υγεία και την προστασία της από την πανδημία. Ένας πόλεμος εταιριών. Ακριβώς, ακριβώς. Που δείχνανε επιπτώσεις που μπορεί παρενέργειες που έχει το ένα ή το άλλο εμβόλιο ανάλογα με τα συμφέροντα της κάθε εταιρείας για να προωθήσει το δικό της εμβόλιο. Και δεύτερο ζήτημα, επειδή ακριβώς είναι ένα όπλο, αν δεν προχωρήσουμε ταυτόχρονα στη θωράκιση και στην αναβάθμιση του δημόσιου συστήματος υγείας με μονιμοποίησης όλου του έκτακτου προσωπικού, γιατρών και νοσηλευτών, με μόνιμες προσλήψεις, με άνοιγμα νέων ΜΕΘ και ταυτόχρονα με τον άνοιγμα νοσοκομείων που κλείσαν από τις προηγούμενες κυβερνήσεις, που ήταν νοσοκομεία λιμωδών νόσεων και νοσοκομεία πνευμονολογικά όπως ήταν της Πάτρας, δεν θα μπορέσουμε να έχουμε ένα ουσιαστικό αποτέλεσμα. Άρα δηλαδή το εμβόλιο μαζί με την αναβάθμιση πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας, τον εξατομικευμένο έλεγχο και την αναβάθμιση των νοσοκομείων και του δημόσιου συστήματος υγείας είναι οι προτεραιότητες οι οποίες πρέπει να μπουν. Και ταυτόχρονα η τρίτη πλευρά σχετίζεται με τα ζητήματα αποσυμφόρησης και των μέσων μαζικής μεταφοράς που συνθήκες συνωστισμού παρακολουθούμε καθημερινά. Βέβαια. Και στην παρόλα αυτά, ανοίγει το ποσοστό, φτάνει στο 80% στα μέσα μαζικής μεταφοράς πληρότητα, έτσι. Βεβαίως. Και πολλές φορές το ξεπερνάει, υπάρχουν φωτογραφίες αρδελοποιημένου κόσμου μέσα στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Όπως επίσης και τα υγειονομικά πρωτόκολλα σε επιχειρηματικούς ομίλους, αλλά και ο συνωστισμός ο οποίος υπάρχει στα σχολεία. Βέβαια. Η κυβέρνηση το τελευταίο διάστημα το παρατηρείται, προχωρεί σε συγχωνεύσεις τμήματων, το αποτέλεσμα δημιουργούνται 27 και 28, με τμήματα με 27 και 28 μαθητές. Άρα λοιπόν όλα αυτά τα ζητήματα πρέπει να αντιμετωπιστούν συνολικότερα και αυτό κατά τη γνώμη μας, επειδή δεν τρέφουμε αυταπάτης για την κυβερνητική πολιτική, η κυβερνητική πολιτική γίνεται σε αντίθετη κατεύθυνση, είναι υπόθεση του λαϊκού παράγοντα. Του λαϊκού κινήματος. Να το επιβάλλει με την πάλη του την προστασία της δημόσιας υγείας όπως και την βελτίωση της θέσης της κάθε λαϊκής οικογένειας. Κύριε Καθανασόπλε, η κυβέρνηση υπέγραψε δύο συμφωνίες με τις Ηνωμένες Πολιτείες και ίσως προκύψει και μια τρίτη όπως δήλωσε ο Αμερικανός πρέσβης. Κατά την εκτίμησή σας μπαίνουμε σε μια φάση όξυσης στην περιοχή και το ρωτώ αυτό γιατί χτες είχαμε και την πρώτη μέρα της Συνόδου του ΝΑΤΟ που θα έλεγα ότι δεν ήταν και τόσο καθαρά τα πράγματα. Κοιτάξτε, το ότι η περιοχή, η ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου είναι μια περιοχή όπου εκδηλώνονται σφοδρότατοι ανταγωνισμοί. Ανταγωνισμοί ανάμεσα για παράδειγμα στις Ηνωμένες Πολιτείες και την Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ συνολικά, με τη Ρωσία όσον αφορά τον έλεγχο των ενεργειακών πηγών. Ανταγωνισμοί ανάμεσα στις Ηνωμένες Πολιτείες και την Κίνα όσον αφορά το διεθνές εμπόριο. Και από αυτή την άποψη, λοιπόν, αυτοί οι σκληροί ανταγωνισμοί διαμορφώνουν και τις προϋποθέσεις ευρύτερης αστάθειας στην περιοχή μας. Το ΝΑΤΟ και οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν αποτελούν παράγοντα σταθεροποίησης της περιοχής, αλλά παράγοντα αντίθετα αποσταθεροποίησης. Σε αυτό τον καμβά των μεγάλων αντιθέσεων υπάρχουν και αντιθέσεις οι οποίες εκδηλώνονται δευτερεύουσες ανάμεσα στην ελληνική αστική τάξη και στην τουρκική αστική τάξη. Η ελληνική αστική τάξη επιδιώκει τη γεωστρατηγική αναβάθμιση της χώρας μας. Άρα δηλαδή να συμμετέχει στο πιάτσικο το οποίο κάνουν οι υπεριαλιστές σε βάρος των λαών της περιοχής και των ενεργειακών τους αποθεμάτων, διεκδικώντας μια αναβάθμιση της θέσης της. Mm-hmm. Και αυτή ακριβώς η πολιτική έρχεται σε αντίθεση με την τουρκική πολιτική που αμφισβητεί σύνορα, που αμφισβητεί διεθνείς συμβάσεις. Το κυνήγι λοιπόν των εξοπλισμών από τη μία και από την άλλη πλευρά δεν ικανοποιεί, και εμείς το λέμε πολύ καθαρά, γι' αυτό είχαμε καταψηφίσει εξοπλιστικά προγράμματα, δεν ικανοποιεί τις ανάγκες θωράκισης της χώρας μας, αλλά αντίθετα εντάσσεται τα επιθετικά υπεραλιστικά σχέδια των Αμερικάνων, του ΝΑΤΟ, αλλά και της Γαλλίας που έχει ένα ιδιαίτερες βλέψεις στην περιοχή, και ταυτόχρονα θεωρούμε ότι η χώρα μας μετατρέπεται σε έναν αγνίτη, πέρα από το ότι διαμορφώνεται σε ορμητήριο των υπεραλιστών, αλλά και σε έναν αγνίτη εκδήλωση αντιπίνων από την άλλη πλευρά. Αυτή λοιπόν η πολιτική η οποία ξεκίνησε τα προηγούμενα χρόνια και επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, σήμερα με τη Νέα Δημοκρατία οδηγείται σε ένα νέο επίπεδο.
Είπατε λίγο πριν και κάνατε μια έμεση αναφορά στην ενεργειακή κρίση. Είναι ένας γεωστρατηγικός πόλεμος και προφανώς τι γίνεται με τα νοικοκυριά και τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Κοιτάξτε, η ενεργειακή κρίση βεβαίως είναι αποτέλεσμα των γεωπολιτικών αντιθέσεων που υπάρχουν στην ευρύτερη περιοχή για τον έλεγχο και των ενεργειακών πηγών και των διαδρομών μεταφοράς, αλλά και των πηγών προμήθειας ενέργειας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία δεν είναι αυτονομή ενεργειακά, στα πλαίσια συνολικότερα της πολιτικής επιλογής που έχει κάνει το μεγάλο κεφάλαιο για την πράσινη μετάβαση, με πρόσχημα, το λέμε πάλι, την προστασία του περιβάλλοντος. Όλες αυτές οι εξελίξεις έχουν οδηγήσει στην εκτόξευση των ενεργειακών, των τιμών της ενέργειας, πράγμα το οποίο οφείλεται αφενός μες στην απελευθέρωση της ενέργειας, πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και στην πράσινη μετάβαση. Η χώρα μας, η οποία έχει τεράστιες πηγές παραγωγής ενέργειας, τις αφήνει αναξιοποίητες. Και λέμε τις αφήνει αναξιοποίητες γιατί ακριβώς αυτή η λογική έχει απολιγνητοποιήσει. Και μάλιστα το παράδοξο στην προκειμένη περίπτωση είναι ότι εγκαταλείπουμε το εγχώριο ορυκτό καύσιμο, το λιγνίτη, προς όφελος για μια μεταβατική περίοδο του εισαγόμενου ορυκτού καυσίματος του φυσικού αερίου, που αυτό εκτοξεύει τις τιμές παραγωγής και ενισχύει την ενεργειακή εξάρτηση της χώρας μας. Και ταυτόχρονα, ενώ υποκριτικά μιλάνε για μια πράσινη ενέργεια που την παραδίδουν στα αρπακτικά της πράσινης ενέργειας, στις εταιρείες φωτοβολταϊκών και αιωλικών πάρκων, δεν αξιοποιούν το πλούσιο υδροφόρο, τον υδάτινο πλούτο που έχει η χώρα μας για υδροηλεκτρικά έργα. Οποία υδροηλεκτρικά έργα είναι και πολύ φτηνότερα, παράγουν πολύ φτηνότερη ενέργεια, αλλά και ταυτόχρονα παρέχουν και μια σειρά δυνατότητες, όχι μόνο στον τομέα της ενέργειας, αλλά και στον εμπλουτισμό του υδροφόρου ορίζοντα, στην ίδρυυση και στην άδευση. Κύριε και Καραθανασόπλε, από τις πλημμύρες. Επειδή ο χρόνος τρέχει, μία τελευταία ερώτηση. Η εξεταστική για τη λίστα Πέτσα και τις δημοσκοπικές έρευνες θα προχωρήσει ή από ό,τι καταλαβαίνουμε αρχίζουν διάφορες τρικλοπαιδιές ώστε να αποδυναμωθεί? Κοιτάξτε, εμείς από την πρώτη στιγμή τονίσαμε ότι θα υπερψηφίσουμε τη συγκεκριμένη πρόταση. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, είναι δικαίωμα με βάση το αναθεωρημένο σύνταγμα του κάθε κόμματος της αντιπολίτευσης να προχωρά στο να ζητά να γίνει εξεταστική επιτροπή για όποιο θέμα τον απασχολεί. Τρίτο ζήτημα, εμείς είπαμε πάλι από την πρώτη στιγμή ότι πρέπει να διευρυνθεί ο χρονικός ορίζοντας. Δεν μπορούμε να μείνουμε μόνο στον τελευταίο χρόνο, αλλά πρέπει να πάμε και την προηγούμενη δεκαετία να δούμε πού κατευθύνθηκαν τα χρήματα από την δημόσια δαπάνη στους τηλεοπτικούς, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, των Υπουργείων, άλλων υποπτευόμενων οργανισμών. Και από αυτή την άποψη, σε αυτό το πλαίσιο, εμείς θα παραμείνουμε σταθεροί. Δυστυχώς όμως, από ό,τι παρατηρούμε και από την κυβέρνηση αλλά και από το ΣΥΡΙΖΑ, η όλη εξέλιξη ξεφεύγει της προσπάθειας έρευνας το πού πάει η κρατική χρηματοδότηση σε ζητήματα παρελκυστικά και δεν διστάζουμε να πούμε και σε τυχοδιοκτισμούς πολύ πριν συγκροτηθεί η Εξεταστική Επιτροπή. Εμείς θα παραμείνουμε αταλάντευτοι σε αυτή την επιλογή την οποία έκαναμε. Κύριε Καραθανασόπλε, να σας ευχαριστήσω πολύ για αυτή τη συνομιλία. Να είστε καλά, να έχετε καλό Σαββατοκύριακο. Επίσης να είστε καλά. Γεια σας.